μια μέρα στην Κάλλας. Έχω έρθει εδώ με κάτι γλάστρες. Θα μου πεις γιατί γλάστρες. Γιατί αυτή η μηχανή με κάνει να θέλω να φυτέψω δύο σφαίρες στον κρόταφό μου. Εν τω μεταξύ, πήγα να βγάλω ρε φίλε τη μαλακιά που κρατάει τη μανέτα και συνειδητοποίησα ότι είναι σπασμένο κυριολεκτικά. Δεν ξέρω πώς κρατιόταν πάνω. Ότι που είναι το WD-40. Ξέρεις τι, νομίζω ότι το καλύτερο part σε κάθε αρχή σήματος είναι που νομίζεις ότι είσαι μια χαρά και τα έχεις βγάλει όλα, τέλεια, είσαι master και μετά ξέρω κουνάς τη μηχανή σου πίσω και βλέπεις το πάτωμα ρε φίλε 45 βίδες, 5 ροδέλες, 6 καρμπυρατέ ρε φίλε. Αυτή τη στιγμή λύνω τον μπροστινό και έπαιρνα πλάνο από εκεί. Ναι, αλλά τώρα δεν φαίνεται να κάνω το μονταζάκι μου που πετάω τα πράγματα μέσα. Καλά, δεν πειράζει. Από την άλλη πλευρά, όταν δημιουργήσεις. Πίστευτο. Μπράβο, το κάνεις όπως ακριβώς θέλω. Πώς? Χωρίς να χρειάζεται να κάνω κάτι εγώ. Περίμενε, πού πας? Οδηγάω, μπρο. I'm driving. Μα λέει αυτό είναι μοιρονικά Cafe Racer Final Stage. Driving. Μόλις πάτησα όλο το τέτοιο ρε φίλε. Μόλις πάτησα όλο το φρένο μου. Μπράβο ταράκι. Βασικά το Final Stage σε μπέφτανα ακόμα πιο κάτω. Φάση να βάλω τα κλίπονες εδώ. Και από να στρίβω φάση τη ρόδα. Ακούγεται βολικότατο. Μπορείς να βάλεις πατηράκια από BMX και να τα πιάνεις κάτω. Να σου πω την αλήθεια ρε φίλε, αν το βάλεις λίγο πιο κάτω και θέλει και λίγο ένα adjustment εδώ πέρα, αυτό να έρθει λίγο πιο κάτω για να μπορείς να βάσεις το πηγούνι σου μέσα. Και μετά μαλάκα είσαι άρχοντας, μπρο, πας όπου θέλεις. Πρώτα θα κάνεις σούζα και θα προσγειώνεσαι με το πηγούνι. Θα βάλω ένα μαξιλαράκι ρε φίλε, αλλά έλα. Καλά είναι. Ω, μπρο, σίγουρα δεν έχει σκουριάσει, ρε. Καλά είναι, μπρο. Δεν είχε σκουριάσει. Καλά είναι. Αυτά είναι. Προσέχουμε το περιβάλλον. Και κάνουμε ανακύκλωση. Η σέλα του Σεμπέ ταιριάζει γα... Δεν δείξε μία από μέσα. Έκλα είναι. Απαράδεκτα μπρο. Μια χαρά. Με το θύραμα. Είναι σαν αυτές οι φωτογραφίες με τα ψάρια. Βγάζουν οι πατεράδες που πιάνουν ένα ψάρι και τα δείχνουν. Για κράτα το σαν ψάρι. Από την ουρά. Μπράβο. Μέρα 2 του λυσίματος του παππού. Σήμερα έχει μια πολύ όμορφη μέρα έξω με πάρα πολύ όμορφο ήλιο. Και όπως φαντάζεστε, πήρανε τα 3 μηχανάκια τους και πήγανε μια ωραία βόλτα, όπως θα δείτε και από τη φωτογραφία εδώ πάνω. Και με αφήσανε εμένα μόνο μου, εδώ πέρα. Αντιμέτωπο φυσικά. Με αυτό.
Πάμε. Λοιπόν, όπως βλέπετε, έχω κάνει λίγο δουλίτσα. Βγάλαμε το φιλτρακούτι, βγήκαν εντελώς τα πράγματα μου μπροστά, εκτός από αυτό εδώ. Και σήμερα συνεχίζουμε δυναμικά. Επιτέλους. Καλά, εκεί κάτω θα έχει τόσο απεριόριστα πολύ μπίχλα. Δεν είσαι έτοιμος γι' αυτό. Το ξέρω, bro. Terror Raid, αν βλέπεις αυτό το βίντεο μου, μας κάνεις copyright. Έλα ρε bro, είναι τσίλο man μου, δεν θα μας κάνει τόσο άσχημα. Όλα τα τράξεις. Το αρχίδι, τον είχα για δικό μας ρε φίλε. Έλα γαμό. Τι? Μπρο, μου κάνεις πλάκα τώρα. Αυτό είναι κάποιο είδους κακόγουστο αστείο. Σε έκανε ένα μαγικό κόλπο τώρα. Οκ. It gives. Τουλάχιστον είναι πράσινο. Ναι, τέλειο χρόνο. Για ρούφα μία τώρα. Οκ. Νομίζω αυτός είναι ο λόγος που όλα τα βίντεο σας βγαίνουν κίτρινα. Πολύ καλό. Επιτέλους. Άντε, φέρτε. Τράβα. Βγήκε το φίλο. Οκ. Δεσέρ. Θέλω να πατήσεις με εκείνο εκεί στο κάρτερ, ρε παιδί μου. Κράτα λίγο αντίσταση, εσύ. Οκ. Ναι, ίσχυε. Και λίγο πίσω. Εδώ. Ναι. Για... Μια χαρά είναι. Μ' αρέσει που εγώ και ο Οδυσσέας έχουμε εντελώς διαφορετικά στάδια για το τι θεωρούμε κομπλέ σε μια μηχανή και... Ρε μπράβο, αυτό τώρα είναι λίγο σέφρετρα. Ξύστο ρε παιδί μου και θα φύγει. Δεν είναι τίποτα σπουδαίο. Και αυτό το πράγμα είναι... Ωραία. Η στιγμή της αλήθειας. Ναι, η στιγμή της αλήθειας. Εσύ νομίζεις τώρα ότι είναι η στιγμή της αλήθειας. Για σήκωσε. Ω, είναι όντως η στιγμή της αλήθειας. Μπα. Όχι, καλά είσαι. Σηκώνει το σκελετός ρε μπρο. Ναι, σηκώνεται, αλλά δεν μας κρατάει κάτι. Τι στάζει. Τι στάζει. Καλά, χεστήκαμε τώρα. Is he goated with the sauce? Wait, I'm goated. Κάνουμε ακριβώς το ίδιο πράγμα με πριν, έτσι. Αν το γυρίσουμε στο έτσι να φέρουμε αυτό πάνω, τι θα γίνει. Λες να βγω έτσι. Ναι, θες να το περιστρέψουμε όλο. Τι να στο δώσω από εκεί. Πού θα το πας ρε μπρο. Περίμενε, το content. Θα κρατάω το μοντέλ του ταράκι με το ένα μου χέρι. Ουί. Οκ. Κάτσε να δω κάτι. Πόσα είναι. Δεν θα είναι. Mastermind Κακσίτη φίλε, το δούλεψε όλο. Γη μου Mastermind. Εν τω μεταξύ ο Mastermind απλώς κάνω το μοτέρ. Είναι Mastermind το μοτέρ. Ταράκι, κατάφερες να βγάλεις το μοτέρ σου. Ναι. Μπράβο Ταράκι. Τα χέρια μου το έκανα. Μόνο μου. Big French Press. Γιατί με ζόρισε τόσο πολύ να... Μαλάκα γιγαντιαία βίδα.
Σαν το... Σαν την αγάπη μου για αυτό το μηχανάκι. Μαλάκα, όντως είναι τεράστια βίδα. Τελικά είναι πιο μεγάλη από το πέος μου. Το βρονερή είναι, ρε φίλε. Σαν το... Το μόνο σίγουρο. Οι μέρες που ο Οδυσσέας έχει να κάνει αστείο το πέος του. 0. Γιατί όσες φορές κάθομαι να λύσω το μηχανάκι είμαι μόνος μου, γιατί άλλοι τα μηχανάκια τους δουλεύουν και πάνε όλες. Ρε μπράτα, αποφάσισες να ξεκινήσεις να φτιάχνεις τη μηχανή σου με το που έφτιαξε ο καιρός, δηλαδή γαμώ το σπίτι. Όλο το χειμώνα σου λέω να φτιάξεις τη μηχανή σου, γάμο. Δεν είχα λεφτά, ρε φίλε. True. Καλά, όχι τώρα έχω, αλλά... Τώρα δεν έχεις επειδή φτιάχνεις τη μηχανή πείσμα σου. Τώρα. Έχω πείσμα. Είμαστε... ο μπρόμουν εταίρ. Λοιπόν, θα πάρω ένα αριθμό στο random. Ναι. Θα πω ένα 20, ρε φίλε. Κερδίζεις το admission fee του σημερινού poker game. Πολύ καλό. Γαμό. Θα πληρώσει διπλά. Μαλάκα, απίστευτη. Από την άλλη είναι πολύ μεγάλο. Έπεσε 100% έξω. Είμαστε 24 και 17. Τι καπνίζανε, ρε φίλε, και εγώ στη σχόλια να το κάνω αυτό το πράγμα. Ίσως έτσι ώστε αν έχεις μόνο μία καστάνια να μπορείς να το βγάλεις. Και μετά χρησιμοποιώ αυτή την καραβίνα για να σκοτώσω ένα κουνούπι. Αυτό πάει... Ναι, αυτό έλεγα, θα πέσουν διάφορα πράγματα. Πώς νιώθεις? Νιώθω αρκετά καλά. Μπράβο. Έχουμε κάνει σημαντική πρόοδο από χτες. 15 μήνες να έρθουν με τα parts μου. Ναι. Άδειος τραπεζικός λογαριασμός. Αυτό είναι κόλπο. Αυτό είναι κόλπο. Φάση γράσο. Είναι που έλεγες ότι θες να μην πίνεις τόσο αλκοόλ, τώρα δεν θα έχεις λεφτά να πίνεις. Τώρα δεν θα έχω λεφτά να πιω αλκοόλ, αλλά είναι τόσο βαθιά στα χέρια μου που απλά δεν θα πλένεται, ρε φίλε. Και δεν θα χρειάζεται να κάνεις και τατουάζ τώρα. Wow, ή κάτι τέτοιο. Αυτό το πλάνο actually είναι πολύ ωραίο. Fucking μαλακία. Και με το τελευταίο μας part. Τέλος. Τελειώνουμε. Τι έχουμε γύρω μας? Τον σκελετό. Τη μοτερούμπα. Όλα μας τα πράγματα. Και έναν αγανακτισμένο ταράκι. Κάνεις οργώνεις. Κόλπο. 360. Να ένα πρόβλημα που δεν περίμενα να αντιμετωπίσω σύντομα. Να έχουμε δύο project μηχανές και να μην πρέπει να μπλέξουμε τα parts. Εντάξει ρε φίλε, μπορείς να τα ξεχωρίσεις. Όχι ρε φίλε, αυτό το παράσι κάνει... Και το άλλο... Για νομικούς λόγους δεν μου επιτρέπεται να τελειώσω αυτό το αστείο. Τζον! Να καλέσω τον Τζον για να τελειώσει το αστείο. It's 6 AM, we'll be smoking meth.